Αυτό για το οποίο δεσμεύομαι και θα το πω στον Γιώργο Παπανδρέου και θα γίνει πράξη είναι ότι εδώ στη Λάρισα πρέπει σίγουρα να κάνουμε και δεύτερη και τρίτη πανεπιστημιακή σχολή. Αυτή είναι η δεσμευσή μου και γι' αυτό θα αγωνιστώ σε ό,τι αφορά την νεολαία, Εμίλια. Πες μου κάτι, ο αγώνας του Πασόκ στη Λάρισα είναι να βγάλει 3 βουλευτές εκεί, Από ό,τι δείχνουν τα πράγματα, όποιο και να είναι πρώτο κόμμα, που από ό,τι δείχνουν θα είναι το Πασόκ, 3 βουλευτές θα βγουν από το Πασόκ και 3 από τη Νέα Δημοκρατία. Πού το ξέρεις ότι θα είναι το Πασόκ? Επιθυμία εκφράζει. Επιθυμία εκφράζει. Δεν εκφράζω επιθυμία. Αλλά... μαθαίνουμε και τις κυλιόμενες δημοσκοπήσεις. Εγώ άλλα ξέρω, αλλά δεν πειράζει τώρα. Επειδή απαγορεύεται, δεν λέμε τίποτα. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Έτσι ακριβώς. Για πες μου λοιπόν, ένα είναι θα δώσεις μάχη για πανεπιστήμιο στη Λάρισα και έχεις πάρα πολύ δίκιο σε αυτό. Είναι μια απέτηση δεκαετιών και νομίζω ότι το δικαιούται και η Λάρισα και ολόκληρη η Θεσσαλία. Έτσι είναι. Και κάτι άλλο, Εμίλια, θα σου πω το εξής για να πιάσουμε το σφιγμό της νεολαίας. Εμείς λοιπόν στο Σταρ το καλοκαίρι κάνουμε τα ρεπορτάζ που πάμε στις παραλίες, μιλάμε με νέους ανθρώπους, στη Μύκονο, στην Πάρο, σε όλα τα νησιά, στις παραλίες Αθήνας. Εδώ στην Λάρισα έχουμε εκπληκτικές παραλίες, τις ξέρεις εσύ. Έχουμε τον Αγιόκαμπο, έχουμε τη Βελίκα, έχουμε τη Σωτηρίτσα. Γιατί λοιπόν που υπάρχει σφιγμός, υπάρχει νεολαία, υπάρχει πάθος, υπάρχουν ωραία αγόρια, ωραία κορίτσια, προβλήματα, κέφι, τα πάντα χορός. Γιατί λοιπόν το πρόβλημα με το Σταμάτη να μην στέλνουμε κάμερα εδώ. Άμα βγεις βουλευτής, θα στείλουμε 3 links στις 3 παραλίες που είπες και θα κάνουμε και σύνδεση. Έτσι είναι. Λοιπόν, θέλω να σε ευχηθώ και πάλι να έχεις επιτυχία. Διάλεξες είναι μια δύσκολη απόφαση αυτή. Στα καλά καθούμενα. Δεν το περιμέναμε δηλαδή. Για μένα, Εμίλια, σε μια ηλικία. Να αφήσεις το δελτίο και το δελτίο του Στάρικ, στο οποίο πήγαινες πάρα πολύ καλά το Σαββατοκύριακο, και να μπει σε ένα δύσκολο στίβο. Λοιπόν, καλή επιτυχία και από μένα, επαναλαμβάνω, και από το Σταμάτη και στον Πάνο σε όλους εκεί. Και από όλους τους συναδέλφους, και θα τα πούμε βεβαίως την Κυριακή το βράδυ, έτσι. Έχουμε κι εμείς μια εκπομπή εδώ πέρα και θα κάνουμε και σύνδεση μαζί σου. Έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, το κουδούνι χτύπησε για πρώτη φορά φέτος και τα προαύλια των σχολείων γέμισαν με παιδιά και χαρούμενες φωνές.